Καλώς ήρθατε στο MirrorLeaks, όπου η προηγμένη τεχνητή νοημοσύνη συναντά τον πραγματικό αντίκτυπο. Σε έναν κόσμο γεμάτο λέξεις κλειδιά, εστιάζουμε σε αυτό που πραγματικά έχει σημασία, τη δημιουργία αυθεντικών ψηφιακών εμπειριών που τροφοδοτούνται από έξυπνη αυτοματοποίηση. Σε αυτή την παρουσίαση, θα εξερευνήσουμε σύντομα ποιοι είμαστε, τι έχουμε επιτύχει και πώς η MirrorLeaks επαναπροσδιορίζει την ενσωμάτωση της TINA από μέσα προς τα έξω, με σαφήνεια, έλεγχο και συνέπεια. Το όνομά μου είναι Άννα και είμαι μέλος της ομάδας δημόσιας εμπλοκής εδώ στη MirrorLeaks. Έχω δει από πρώτο χέρι πώς η πλατφόρμα μας μετατρέπει την πολύπλοκη τεχνητή νοημοσύνη σε προσβάσιμα, καθημερινά εργαλεία. Ας το περπατήσουμε μαζί. Οι στρατηγικές μας οδηγούν σε αποτελέσματα. Για παράδειγμα, έχουμε βοηθήσει μάρκες να επιτύχουν αύξηση 75% στην εμπλοκή μέσα σε μόλις 6 μήνες. Στο MirrorLeaks αντιμετωπίζουμε την TINA όχι μόνο ως εργαλείο, αλλά και ως συνεκδημιουργό. Είτε βοηθά τους χρήστες να οργανώσουν ροές εργασίας, να απλοποιήσουν αποφάσεις, είτε να προσαρμόσουν στρατηγικές on the fly, το σύστημά μας μαθαίνει από τους χρήστες και ανταποκρίνεται διαισθητικά. Ο βασικός μας κινητήρας τεχνητής νοημοσύνης εστιάζει σε 3 στρατηγικούς τομείς: ορχήστρωση διαδικασιών, συμφραζόμενη λήψη αποφάσεων και πρόβλεψη προθέσεων χρηστών. Αυτό σημαίνει λιγότερα κλικ, ταχύτερα αποτελέσματα και συστήματα που σκέφτονται μαζί σας, όχι μόνο για εσάς. Ο κινητήρας της MirrorLeaks προσαρμόζεται δυναμικά στην αστάθεια, είτε ψηφιακή είτε συμπεριφορική. Εντοπίζει σημεία τριβής, προτείνει βελτιστοποιήσεις και ακόμη προβλέπει πτώσεις στην απόδοση. Αυτό δεν είναι τεχνητή νοημοσύνη για εντυπωσιασμό. Είναι τεχνητή νοημοσύνη για ενδυνάμωση. Έχουμε δημιουργήσει το MirrorLeaks από το μηδέν με γνώμονα τη συμβατότητα και την επεκτασιμότητα. Ενσωματώνεται σε σύγχρονα οικοσυστήματα και δεν απλώς αυτοματοποιεί, ανυψώνει. Από τη δομή περιεχομένου μέχρι έξυπνες ειδοποιήσεις, κάθε blog βελτιστοποιείται από τεχνητή νοημοσύνη. Η αληθινή καινοτομία δεν αφορά την αντικατάσταση ανθρώπων, αφορά την ενίσχυση του ανθρώπινου δυναμικού. Το MirrorLeaks χρησιμοποιείται από ομάδες σε διάφορους κλάδους για την επιτάχυνση εκστρατιών, τη μείωση γενικών εξόδων και την απελευθέρωση χρόνου για δημιουργικότητα. Είτε εξερευνάτε την αυτοματοποίηση, είτε επεκτείνετε υπάρχοντα συστήματα, το MirrorLeaks είναι ο έξυπνος συνεργάτης σας. Δεν υποσχόμαστε μαγικά. Παρέχουμε μετρήσιμα, εξελισσόμενα αποτελέσματα με τεχνητή νοημοσύνη. Έτοιμοι να δείτε πώς μοιάζει η πραγματική ολοκλήρωση. Καλώς ήρθατε στην πραγματική τεχνητή νοημοσύνη.